Καλησπέρα από Top Mods. Ακόμα ένα Gen 4 βρίσκεται στο δυναμόμετρο και ούκο λίγα πράγματα έχουμε κάνει σήμερα για αυτό το αυτοκίνητο. Παντελή, καλησπέρα. Καλησπέρα και από μένα. Συνταγή συνηθισμένη τουλάχιστον σε εμάς. Έχουμε κάνει αρκετά. Είναι Stage 2 το αυτοκίνητο με downpipe intercooler. Έχει εισαγωγή της Racing Line. Πολύ ωραία. Έχουμε αλλάξει τον εγκέφαλο της μεχατρονικής. Έτσι. Έχουμε δηλαδή βάλει το TCU της Unitronic και σαν μονάδα και σαν software, προγραμματισμός, οπότε πλέον μπορούμε να έχουμε αυξημένη ροπή, γιατί όπως τα έχουμε πει πολλές φορές έχουμε restrictions στο κυβότιο, Γιώργο. Το αποτέλεσμα, παιδιά, γιατί και αυτό όλοι είστε σε αυτό το βίντεο, είναι 4,53 με 35 βαθμούς Κελσίου στο δωμάτιο και 56-57 κιλά ροπή. Τώρα μιλάμε για ένα αυτοκίνητο που καταλαβαίνετε ότι αν το μετρήσουμε 2-3 μήνες πιο μέσα στο χειμώνα θα είναι... Άλλα τα νούμερα, ναι, 460. Δεν θα έχουν σχέση, ναι, κάπου εκεί βγαίνουν συνήθως, όπως τα λέει ο Γιώργος, 460 και κάτι ανάλογα την ημερομηνία της μέτρησης. Δεν έχουμε να φοβηθούμε κάτι, χιλιοπεγμένο, σωστή, ωραία συνταγή, αποδίδει πάντα. Για την ιστορία θα πω ότι το downpipe και το intercooler είναι της VRP. Με πρόχειρες συζητήσεις έτσι που κάναμε με τον πελάτη, τα επόμενα βήματα είναι τα φρένα της VRP στο ωραίο μπλε χρώμα που θα δείτε στο μαύρο Golf R που σας έχουμε δείξει και θα γίνει και παρουσίαση στα Stage 3 και φυσικά θα μπει και το τελικό της APR. Πάρα πολύ ωραίο, Παντελή, το είδες? Σωστά, το επισημαίνεις κιόλας, πολύ ωραίο, ναι, έχουμε ξαναδεί πολλά τελικά εμείς. Έχουμε και ένα μέσα. Σωστά, δεν τίθεται θέμα ποιότητας, έτσι. Όσον αφορά την προηγούμενη αναφορά που έκανε ο Γιώργος για τα φρένα, έχουμε τις επιλογές βέβαια και την εναλλαγή στα τακάκια. Μπορούμε να έχουμε racing, μπορούμε να έχουμε street, έχουμε αυτή την επιλογή. Πιο πολύ έτσι το αναφέρω για τα φρένα. Όλα καλά, όλα ωραία. Stay tuned γιατί θα προχωρήσει το project. Αγαπημένο αυτοκίνητο, παιδιά, Gen 4, ξέρετε, αν είστε ιδιοκτήτες, πλέον έχουμε παρουσιάσει τόσα πολλά που στο κομμάτι της βελτίωσης δεν έχετε να φοβάστε κάτι. Προχωράτε από ένα πρόγραμμα στον εγκέφαλο που θα κάνει πιο ζωηρό σε όλο το φάσμα των στροφών το αυτοκίνητό σας, δηλαδή 380, μέχρι και πιο εξειδικευμένα πράγματα όπως το Stage 3 με αλλαγή τουρμπίνας και ούτω καθεξής. Πάντα εμείς προτείνουμε και εγώ και ο Παντελής να ξεκινάμε να μπουσουλάμε, που μου αρέσει να λέω εμένα, και μετά να περπατάμε. Είναι και τη χαρά της βελτίωσης σε κάθε βήμα. Ακριβώς αυτό. Για ό,τι χρειαστείτε, ό,τι απορία έχετε σχετικά με αυτό το project ή αν είστε ιδιοκτήτες ιδίου αυτοκινήτου, αλλά και αν σας ενδιαφέρει γενικότερα η βελτίωση του δικού σας αυτοκινήτου, μπορείτε να μας καλείτε καθημερινά, Δευτέρα με Παρασκευή στο 2310 799 353, να αγοράζετε τα προϊόντα αυτά που παρουσιάζουμε σε αυτό το project μέσα από το www.top-mods.gr. Υπάρχει πάνω μενού shop, μπορείτε να δείτε το ηλεκτρονικό μας κατάστημα, αλλά και αν αντιμετωπίζετε κάποιο θέμα με την υφιστάμενη βελτίωσή σας, μπορούμε να σας προσφέρουμε λύσεις που θα σταματήσετε να σκέφτεστε το οποιοδήποτε πρόβλημα σας προβληματίζει αυτή τη στιγμή. Είμαι ο Γιώργος. Είμαι ο Παντελής. Και μην ξεχνάς να μας ακολουθείς σε όλα τα κοινωνικά μέσα δικτύωσης, Facebook, TikTok, Instagram, και να αφήνεις το σχόλιο σου, μας βοηθάει να γινόμαστε καλύτεροι και να βελτιωνόμαστε. Τα λέμε.